Λοιπόν, πίσω στο στούντιο Focus 103,6, τρίλα λύση του Μαύρο Πρόβατο με τον Άλεξ Ανδροτσίνκο. Και όπως έλεγα πιο μπροστά, θα ξεκινήσουμε αυτή τη διαδρομή για να καταλάβουμε πώς εμπλέκεται ο κ. Επστάιν με τους Έλληνες οσυλλόγους. Στα αρχαία του Υπουργείου Δικαιοσύνης των ΗΠΑ, σε αυτά τα περιβόητα αρχαία Επστάιν, η Ελλάδα αναφέρεται περισσότερο από 1.500 φορές. Θα σας πω ότι το όνομα του Τραμπ αναφέρεται 1.000 φορές. 1.500 φορές, και αυτό που θα πούμε σήμερα δεν έχει σε καμία περίπτωση μια θεωρία συνωμοσίας, είναι επίσημα έγγραφα. Είναι emails, είναι συμβόλαια, είναι αναλύσεις αγοράς, αλληλογραφία με τραπεζίτες, με ακαδημαϊκούς και πολιτικούς. Και στο κέντρο όλων αυτών η Ελλάδα, ο ελληνικός λαός και η μεγαλύτερη λαιλασία που έχει γνωρίσει μια ευρωπαϊκή χώρα μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πάνω σε έναν ολόκληρο λαό, και αυτό βέβαια ήταν προήμιο των όσων θα ακολουθούσαν γενικά συνολικά στην Ευρώπη, με τον COVID και στο σήμερα. Στις 9 Μαΐου 2010, νύχτα, ο κύριος Πίτερ Μάντελσον, ο πρώην υπουργός της Βρετανίας και στενός συνεργάτης του Τόνι Μπλερ, στέλνει ένα email στον Τζέφρι Επστάιν. Του δίνει μια προωθημένη advance notice, μια προειδοποίηση εκ των έσω για το bailout των 500 δισεκατομμυρίων που ετοιμάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση για την Ελλάδα. Τη νύχτα πριν αυτό ανακοινωθεί. Ο Επστάιν παρακολουθούσε λοιπόν την ελληνική κρίση από την αρχή και βέβαια δεν ήταν και ο μόνος του. Πώς φτάσαμε λοιπόν στα μνημόνια, πώς επευλήθηκαν σε ένα λαό, παραποίηση των στατιστικών στοιχείων, η συνέργεια των πολιτικών, των υπουργών οικονομικών, του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους, της Στατιστικής Υπηρεσίας και όλου βέβαια του μηχανισμού, του τραπεζικού μηχανισμού που οικοδομήθηκε σε αυτά τα χρόνια στην Ελλάδα. Τον Αύγουστο του 2010, ένας Έλληνας που δούλευε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για 21 χρόνια, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για 21 χρόνια, ο Ανδρέας Γεωργίου αναλαμβάνει επικεφαλής της νεοσύστατης ΕΡΣΤΑΤ, της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής. Το 2010, λοιπόν, αναθεωρεί, για να πάμε λιγάκι έτσι και να θυμηθούμε τι ακριβώς έχει γίνει, αναθεωρεί το έλλειμμα του 2009 ότι δεν ήταν στο 12%, αλλά ήταν 15,4%. 3,4 μονάδες παραπάνω, αλλά το βάλουμε σε ποσοστά, είναι 30%. Και αυτά τα στοιχεία γίνανε το άλοθη και τα μνημόνια. Ήταν αληθινά. Τον Οκτώβριο του 2008, ο κύριος Παπαδημούλης είχε ρωτήσει την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, μπορούν, προσέξτε, αν θες να χώσεις μια χώρα σε μπελάδες, κάνεις αδιάφορες, έξυπνες ερωτήσεις. Μπορούν τα χρέη δημοσίων επιχειρήσεων να συμπεριληφθούν στον υπολογισμό του ελλείμματος? Η επίσημη απάντηση, όχι, δεν μπορούν, αλλά ήταν και η ιδέα. Και αυτό ακριβώς έκανε ο κύριος Γεωργίου. Πρόσθεσε τους ισολογισμούς 17-10, θέλω να δείτε τους συσχετισμούς και τι προηγείται. Πρόσθεσε τους ισολογισμούς 17-10 στο έλλειμμα της γενικής κυβέρνησης, παραβιάζοντας όχι μόνο την εθνική νομοθεσία, αλλά και το ευρωπαϊκό σύστημα εθνικών λογαριασμών. Θα θυμηθούμε καλά ότι η κυρία Ζωή Ιωργαντά, καθηγήτρια της εφαρμοσμένης οικονομετρίας του Πανεπιστημίου Μακεδονίας και πρώην μέλος του ΔΟΣΟΥ της ΕΡΣΤΑΤ, κατέθεσε στο δικαστήριο. Είχα πει στον Παπακοσταντίνου, τον Πετσάλνικο και τον Κακλαμάνη ότι θέλω να παραιτηθώ. Ο Παπακοσταντίνου μου είχε πει ότι θα κάνετε ό,τι πει η Eurostat. Να μην παραιτηθώ, γιατί είμαι πατριώτησα. Μάλιστα. Δηλαδή, για να δεις τον πατριωτισμό, θα πρέπει να χώσει μια βαθιά μαχαιριά στην καρδιά του ελληνικού έθνους, του ελληνικού λαού και της Ελλάδας σαν χώρα. Ο Υπουργός Οικονομικών, λοιπόν, ο κ. Παπακοσταντίνου, της έδωσε την εντολή ότι θα κάνετε ό,τι πει η Eurostat. Ο κύριος Νίκος Στρόβλος, ο πρώην Διευθυντής Εθνικών Λογαριασμών της ΕΡΣΤΑΤ, δήλωσε: αρνήθηκα να υπογράψω τη δήλωση του ελλείμματος. Λάθος πολλαπλασιαστής, οφείλεται στα διωγγωμένα στατιστικά που έστειλε ο κύριος Γεωργίου, και έτσι με τη διόγκωση και την αλλίωση των στατιστικών πήραν από τον λαό περισσότερα χρήματα από όσο θα μπορούσε να αντέξει η χώρα. Η προσωρινή αναβολή της ελληνικής χρεοκοπίας για να πληρωθούν πλήρως οι γαλλικές και γερμανικές τράπεζες ήταν ο λόγος της διόγκωσης του ελλείμματος. Ο ευρωβουλευτής Νίκος Χουντής στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο του 2018 δήλωσε
ο ελληνικός λαός έχει πληρώσει ακριβά την παραποίηση των στατιστικών στοιχείων της ελληνικής οικονομίας από τις ελληνικές αρχές και τη Eurostat. Η απόφαση του κ. Γεωργίου να παραβιάσει όχι μόνο την εθνική νομοθεσία περί στατιστικών, αλλά και τον υφιστάμενο Ευρωπαϊκό Σύστημα Εθνικών Λογαριασμών, προσθέτοντας αυτές τις 17-10 στο έλλειμμα της γενικής κυβέρνησης, έδωσε το έδαφος για την εφαρμογή των πολιτικών της λιτότητας και του μνημονίου. Στα προαπαιτούμενα, να θυμόμαστε, τρίτου μνημονίου, αποδέχτηκε η ελληνική κυβέρνηση. Ποια ήταν αυτή? Και οι δανειστές επανέλαβαν την απέτηση να σταματήσει η δίωξη κατά του κ. Γεωργίου από την ελληνική δικαιοσύνη, αθώνοντας το. Το ερώτημα λοιπόν παραμένει, και θέλω να αρχίσουμε να βάζουμε τα πρόσωπα που οικοδομούν όλο αυτό εδώ, γιατί είναι και Έλληνες, είναι και ξένοι, και είναι κάποια ελληνικά ονόματα τα οποία δεν τα είχαμε ξανακούσει. Γιατί ένας υπάλληλος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, 21 χρόνια, επιστρέφει στην Ελλάδα ακριβώς τη στιγμή που χρειάζεται να ανακαλυφθεί ένα τεράστιο έλλειμμα, βάσει μιας ερώτησης που είχε κάνει 2 χρόνια πριν μπροστά ο κ. Παπαδημούλης. Έτσι, στις 25 Ιουνίου του 2015, πάμε. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή παρουσιάζει στο Eurogroup μια πρόταση με 10 μέτρα για την Ελλάδα. Σε ένα τελεσίγραφο, take it or leave it. Πάρτε το ή το αφήσετε. Και ακριβώς την ίδια μέρα, ο κύριος Γιώργος Μαντζαβινάτος στέλνει email, θα δούμε ποιος είναι ο κύριος Μαντζαβινάτος, στον Jeffrey Epstein. Τότε την εποχή εκείνη, το 2015, ο κύριος Μαντζαβινάτος ήταν CEO της Doha Properties, της εταιρείας ακινήτων της βασιλικής οικογένειας του Κατάρ. Τι του γράφει? Η Ελλάδα έφτασε σε συμφωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έχουν γίνει ούτε δημοψηφίσματα, τίποτα, έτσι. 25 Ιουνίου 2015. Με την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΔΝΤ μέχρι το τέλος του Ιουνίου 2015. Παρέχοντας έτσι μια προσωρινή χρηματοοικονομική σταθερότητα μέχρι το Σεπτέμβριο, που θα χρειαστούν άλλα 35 με 40 δισεκατομμύρια. Αυτή είναι η ευκαιρία, κύριε Epstein, να εισέλθετε στην ελληνική αγορά, ειδικά επειδή οι τράπεζες βρίσκονται σε μεγάλη έκθεση. Είναι η ώρα για να μπείτε, προσέξτε, για να μπείτε και να μουντάρετε. Την ημέρα λοιπόν που δίνει τελεσίγραφο στην Ελλάδα ο πρώην CEO της εταιρείας ακινήτων του Εμμύρη του Κατάρ συμβουλεύει τον Jeffrey Epstein να επενδύσει σε ελληνικές τράπεζες. Ήσερ τι έγινε και ενημέρωνε τον κύριο Epstein, και αυτά τα emails βεβαίως συνεχίστηκαν από το 2015 μέχρι το 2018. Αλλά ποιος είναι ο κύριος Ματζαβινάτος? Είναι ο πρώην υποδιοικητής της Eurobank, είναι ο πρώην υποδιοικητής της Εθνικής Τράπεζας και είναι ο άνθρωπος που δημιουργεί τη μεγαλύτερη εταιρεία ακινήτων, την Παγκαία της Εθνικής Τράπεζας Ελλάδος, αποτέλεσμα βεβαίως αυτής της χρεοκοπίας. Προσέξτε. Δεν είναι ένας τυχαίος άνθρωπος. Και βεβαίως δεν βρέθηκε τυχαία να διαχειρίζεται τα ακίνητα που είναι η ιδιοκτησία της βασιλικής οικογένειας του Κατάρ. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν, 25 Ιουνίου, περιγράφει τι θα γίνει μέσα στους επόμενους 2,5 μήνες. Υποτίθεται ο κύριος Τσίπρας απορρίπτει την πρόταση της 25ης Ιουνίου, κατηγορεί τους δανειστές για εκβιασμό, διοργανώνει, 2 μέρες αργότερα ανακοινώνει, 27 Ιουνίου το δημοψήφισμα, 29 Ιουνίου οι τράπεζες κλείνουν, παίρνουν το capital control, 5 Ιουλίου ο ελληνικός λαός ψηφίζει 61, 62, 63% και αρχίζουν εδώ τα ενδιαφέροντα. Στις 6 Ιουλίου του 2015, λίγες ώρες μετά το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος, οδηγούμαστε στην κυβέρνηση του Γιάννη Βαρουφάκη, όπου αντικαθίσταται από τον κύριο Τσακαλώτο. Ο κύριος Ματζαβινάτος σχετίζεται σήμερα με τον άνθρωπο του κύριου Τσακαλώτο. Γιατί μέσα στη διαδρομή
των όσων έπραξαν, σήμερα είναι συνέδριος στην Qualcomm Holdings. Και καθόλου τυχαία επιλέχθηκε ο κ. Τσακαλώτος για να είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα υπογράψει το τρίτο μνημόνιο. Την ημέρα εκείνη όμως, η κυρία Ριάντε Rothschild, επικεφαλής της Elmont Rothschild Group, θα πρέπει να πούμε ότι είναι εκείνο το κομμάτι των Rothschild που έχει κάνει συμφέροντα σε μια μεγάλη έκταση στην Κέρκυρα και τον οποίο δικηγόρος έχει υπάρξει ο κ. Δένδιας. Τι γράφει λοιπόν σε αυτό το email που στέλνει στον Τζέφρι Επστάιν? Λέγεται έντονο ότι ο Αλέξης Τσίπρας ήθελε το κεφάλι του Γιάννη Βαρουφάκη. Αντικαταστάσει με τον επικεφαλής διαπραγματευτή, τον Ευκλήδη Τσακαλώτο, θεωρείται δεδομένη. Και αυτή η κίνηση δίνει στον Τσίπρα τον πολιτικό χρόνο για να αλλάξει το κλίμα προς τους εταίρους, χωρίς να αλλάξει το πλαίσιο διαπραγμάτευσης. Αύριο συγκαλείται σύνοδος κορυφής στην Ευρωζώνη, στις Βρυξέλλες, καλλιεργείται η προσδοκία ότι θα αναζητηθεί η λύση εκεί, έστω και προσωρινή. Το διακύβημα παραμένει, αν ο χρόνος που κερδίζεται είναι αρκετός, για να μετατρέψει το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος στη συμφωνία και όχι σε αδιέξοδο. Και τι απαντάει ο κ. Επστάιν? Η παρέτηση του Έλληνα Πρωθυπουργού παρουσιάζει στην Ελλάδα ένα πολύ δύσκολο πρόβλημα, όχι ευκολότερο. Τώρα θα τους ζητηθεί να έρθουν με λύση, όχι με προτάσεις. Τώρα τα έχουν πραγματικά... Ο επικεφαλής, λοιπόν, μια από τις πιο ισχυρές τράπεζες και τραπεζικές δυναστείες του κόσμου, ενημερώνει έναν καταδικασμένο για σεξουαλικά εγκλήματα και διακίνηση με τις πολιτικές εξελίξεις στην Ελλάδα, λίγο μετά το δημοψήφισμα, και θεωρεί δεδομένη κιόλας την αντικατάσταση του κ. Βαρουφάκη από τον κ. Τσακαλώτο. Και βέβαια ο κ. Επστάιν απαντά με ανάλυση. Ήξεραν λοιπόν, όλοι ήξεραν, συζητούσαν τις τύχες στην Ελλάδα σαν να ήταν ένα σόπτο, κουβέντα μεταξύ των επαγγελματιών. Η ελίτ, όπως το έχει σχεδιάσει. Και χωρίς τον απρόβλεπτο υπουργό και την ελληνική κυβέρνηση πλέον πλήρως ελεγχόμενη. Το email του κυρίου Ματζαβινάτου, για το οποίο δίνεται στις 25 Ιουνίου και προβλέπει, ξέχασα να πω, ότι θα μπούμε σε καινούργιο μνημόνιο, αλλά η διαχείριση αυτών των πραγμάτων θα γίνει από άλλη κυβέρνηση. Δηλαδή, ο κύριος Ματζαβινάτος στις 25 Ιουνίου προβλέπει, πριν από το δημοψήφισμα, που θα γινόταν 5 Ιουνίου, πριν από την παρέτηση του κύριου Τσίπρα, που θα γινόταν 20 Αυγούστου, πριν από την προκήρυξη εκλογών που γίνανε στις εκλογές στις 20 Σεπτεμβρίου, ότι θα έχουμε μια καινούργια κυβέρνηση, η οποία θα εφαρμόσει το καινούργιο μνημόνιο με τα 35-40 δισεκατομμύρια που χρειαζόντουσαν για να αναπνεύσουν οι τραπεζίτες. Αν αυτό το email δεν αποδεικνύει πραγματικά και ουσιαστικά το πόσο οργανωμένο ήταν το έγκλημα, με τις κινήσεις να φέρουν τον κύριο Γεωργίου, με τις ερωτήσεις του κυρίου Παπαδημούλη, με το... Φυσικά ποιος ήταν ο κύριος Γιώργακης Παπανδρέου, όλα αυτά υπάρχουν. Να τοποθετήσει τον κύριο Γεωργίου εκεί. Να πούμε στη διαδικασία του Καστελόριζου και όλο το τραπεζικό σύστημα από κάτω και από πάνω να πηγαίνει σάντουιτς στην Ελλάδα και να γνωρίζει ακριβώς ποιες θα είναι με συγχωρείτε, ποιες θα είναι οι επόμενες κινήσεις άσχετα από το τι θα ψηφίσει αυτός ο λαός, σε συνεργασία με τους πολιτικούς. Και η συνεργασία με τους πολιτικούς δεν αφορά μονάχα τον κύριο Τσίπρα, ούτε αφορά τον κύριο Τσακαλώτο με τον αδερφό του στην Qualcomm, όπου πήγε ο κύριος Ματζαβινάτος, που ενημέρωσε τον κύριο Επστάιν, τον μακάριατη Επστάιν.
Σας θυμίζω λοιπόν ότι αυτό το πολιτικό σύστημα έστησε ακόμα μία παράσταση στις 6 Ιουλίου, όπου συνήλθαν όλοι με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο κύριος Μεμαράκης, η κυρία, δεν ξέρω πείτε, ο κύριος Θοδωράκης, η κυρία Γεννηματά, να βρούνε μία λύση. Στην πραγματικότητα, και όπως το διαβάσατε, αυτό που ψηφίσαμε με ενθουσιασμό στις 5 Ιουλίου δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα, ότι ζητούσε την Ελλάδα να φύγει από το ευρώ, ούτε τίποτα. Φυσικά, ο τύπος και όλα αυτά τα πληρωμένα καθάρματα που μέχρι σήμερα δουλεύουν και μέχρι σήμερα να παράγουν με το καινούργιο έργο που έχουμε να παίξουμε. Τα ξέρουμε πια. Έλεγε ότι το δημοψήφισμα, προσέξτε, πόσο μελετημένα πάνω στην ψυχολογία είναι οι άνθρωποι αυτοί που διαχειρίζονται αυτά τα ζητήματα. Όχι πόσο μελετημένα είναι απλώς, αλλά πόσο τα χρησιμοποιούν. Λέγαμε ότι το δημοψήφισμα αφορά την αποχώρηση της Ελλάδας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Την αποχώρηση της Ελλάδας από το ευρώ. Δεν υπήρχε τίποτα τέτοιο στο δημοψήφισμα. Και είναι σίγουρο ότι κανένα δεν διάβασε τι ακριβώς ψήφισε. Ψήφισε ένα όχι. Και το ρίξε μέσα. Γιατί οι λαοί λειτουργούν με το συναίσθημα και το θυμικό και αυτό το γνωρίζουν. Όμως εδώ έχουμε και μια αλληλογραφία του κύριου Επστάιν με τον κύριο Τσόμσκι, 30 και 31 Ιουλίου του 2015, 3 εβδομάδες μετά το δημοψήφισμα. Ανταλλάσσει email με τον Νοαμ Τσόμσκι, το μεγάλο αριστερό, ο οποίος επίσης έχει πάει πάρα πολλές φορές. Διανοούμενο, αντικαπιταλιστή. Τον κορυφαίο λοιπόν πολιτικό φιλόσοφο του MIT. Η Ελλάδα, το τραπεζικό σύστημα και η απάτη των bailouts. Είναι το έγγραφο του Υπουργείου Δικαιοσύνης FTA 0085-004. Γράφει λοιπόν ο κύριος Τσόμσκι στις 30 Ιουλίου στις 11 το βράδυ. Παραπέμπτει καταρχάς στο άρθρο του καθηγητή Mark Brith του Brown University στο Foreign Affairs, με το τίτλο «Πόνος για την Αθήνα, γιατί θα πρέπει η Ελλάδα, γιατί θα πρέπει η Ελλάδα να παίρνει όλο το βάρος για αυτή την κρίση». Γράφει λοιπόν εκεί ο άνθρωπος αυτός, και αυτό συζητάνε ο Τσόμσκι με τον Επστάιν, ότι ο EFSF ήταν μια εταιρεία που δημιούργησε η Ευρωπαϊκή Ένωση στο Λουξεμβούργο για να διατηρήσει τη χρηματοοικονομική σταθερότητα και την Οικονομική και Νομισματική Ένωση της Ευρώπης, εκδίδοντας ομόλογα 440 δισεκατομμυρίων ευρώ που θα δημιουργούσαν δάνεια σε χώρες με οικονομικά προβλήματα. Και τι έκανε με αυτή τη χρηματοδότηση? Συγκέντρωσαν τα ομόλογα για να σώσουν τους πιστωτές της Ελλάδας, τις τράπεζες της Γαλλίας και της Γερμανίας μέσω δανείων. Η Ελλάδα ήταν απλώς ένας αγωγός. Μας χώσανε όλοι σε αυτή τη σημερινή κατάσταση της απελπισίας, της κατάθλιψης. Και δεν είναι μόνο οι τραπεζίτες, και δεν είναι μόνο το διεθνές κεφάλαιο, και δεν είναι μόνο όλοι, Επστάιν, Μένστάιν, Πόλσον ή δεν ξέρω τι, και δεν είναι μόνο η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι οι άθλοι του ελληνικού πολιτικού συστήματος. Αυτά είναι. Έχω ανοίξει ζωντανή εδώ, δεν είναι κανείς. Κάμερες πέφτουν, ειδικά αν ανεβαίνουν, πώς το λένε, οι εντάσεις. Προσέξτε λοιπόν παρακάτω. Η Ελλάδα λοιπόν ήταν ένας απλός αγωγός για τη διάσωση. Και γι' αυτό θα πρέπει, όσοι είναι έντιμοι πολιτικοί, να διεκδικήσουν, να απαιτήσουν την κήρυξη του χρεοστάσιου ως επαχθές χρέος, να αποκαλυφθούν όλα τα πρόσωπα που συμμετείχαν, και δεν αναφέρομαι μόνο σε πολιτικούς. Αναφέρομαι στους τραπεζίτες αυτούς, υπάρχουν κι άλλοι. Και να καθίσουν πολιτικοί, τραπεζίτες και υπόλοιποι, όπως έγινε στην Ισλανδία,
στο σκαμνί και να πάνε φυλακή, έστω και μετά από 15 χρόνια. Γιατί αυτό ήταν ένα διαρκές έγκλημα και όχι στιγμιαίο, όπως ονόμασε ο κύριος Καραμανλής τα 7 χρόνια της δικτατορίας. Δεν ήταν λοιπόν ο παραλήπτης η Ελλάδα, με κανένα σημαντικό τρόπο, αυτό το χρημάτων. Παρά αυτά, επαναλαμβάνονται συνεχώς στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Από τα 230 δισεκατομμύρια που εκταμιεύθηκαν στην Ελλάδα, ούτε τα 27 δισεκατομμύρια πήγαν για να κρατήσουν το ελληνικό κράτος σε λειτουργία. Και τι λέει εδώ η ανάλυση τους? Ότι μέχρι το 2013 η Ελλάδα είχε πλεόνασμα και δεν χρειαζόταν τέτοια χρηματοδότηση. Δηλαδή, όχι μόνο μας στήσαν αυτή την παγίδα, αυτοί οι αλήτες, αυτά τα καθάρματα, με τους Έλληνες συνεργάτες τους. Γιατί αναφέρθηκα στο Γενικό Λογιστήριο του κράτους και όποιοι το υπηρετούσαν την εποχή εκείνη. Η Ελλάδα δεν είχε καμία ανάγκη αναχρηματοδοτήσεων κτλ. Το 2013. Δεν χρειαζόταν λοιπόν οι ανακεφαλαιώσεις. Μπορούσε να τα φέρει βόλτα. Αντίστοιχα, το 65% των δανείων προς την Ελλάδα πέρασε απευθείας από την Ελλάδα στις κεντρικές τράπεζες για τις πληρωμές τόκων, για τα οριμάζοντα χρέη και για την ανακεφαλαίωση των εγχώριων τραπεζών που απέτησαν οι δανειστές. Με έναν άλλον υπολογισμό, το 90% των δανείων προς την Ελλάδα παρέκαμψε εντελώς την Ελλάδα. Θα συνεχίσουμε, θα κάνουμε μια μικρή ανακεφαλαίωση. Στο πρώτο μέρος της εκπομπής, μάλλον στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, παρουσιάσαμε ένα πλέγμα διαπλοκής, πραγματικό, αποτελούμενο από Έλληνες, όπως ο κύριος Ματζαβινάτος, υπάρχουν κι άλλοι, πολιτικούς, όπως ο κύριος Τσακαλώτος, ο κύριος Τσίπρας, η Νέα Δημοκρατία και όλα τα καλά παιδιά. ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, Γιώργος Παπανδρέου. Μην ξεχνάμε και τον κύριο Βενιζέλο. Θα μου πεις τώρα έχει αποστρατευτεί αυτός, αλλά... Και είπαμε επίσης ότι το 2013 η Ελλάδα είχε πλεονασματικό. Ήταν πλεονασματική, δεν χρειαζόταν αναχρηματοδότηση. Τα χρήματα πήγαν μονάχα στις τράπεζες για να διασωθούν. Οι γαλλικές και γερμανικές τράπεζες. Θέσαμε την Deutsche Bank στο πλαίσιο αυτών των δραστηριοτήτων. Το ΣΕΙΧΙ, Αλφανή. Και πάμε να προχωρήσουμε λοιπόν παρακάτω. Σε όλα τα που ακόμα έχουμε να πούμε. Είχαμε μείνει λοιπόν ότι το 65% των δανείων προς την Ελλάδα πέρασε απευθείας από την Ελλάδα στις κεντρικές τράπεζες ή μάλλον με ένα υπολογισμό το 90% των δανείων προς την Ελλάδα παρέκαψε εντελώς στην Ελλάδα. Στην επόμενη μέρα, ο κ. Επστάιν, 31 Ιουλίου του 2015, απαντά στον κύριο Τσόμσκι, «Νόαμ, φαίνεται ενδυμικό ότι οι άνθρωποι που αποφαίνονται σχετικά με τα οικονομικά θέλουν να κόψουν την κεντρική οδό σε ένα σημείο της επιλογής τους, να εξετάσουν προσεκτικά τη φέτα τους και μετά να περιγράψουν τον ασθενή. Πρέπει να ακολουθήσει κανείς τα χρήματα μέχρι να επιστρέψουν στην αρχή τους». Εκεί που λέει ότι αφορά τις γερμανικές και γαλλικές τράπεζες που δεν δέχονται διαγραφή, αυτό είναι αλήθεια. Αλλά γιατί να τους νοιάξει? Τους νοιάζει επειδή το σύστημα βασίζεται σε μια παράξενη λογιστική, όπως όλα τα τραπεζικά συστήματα. Τα περιουσιακά στοιχεία περιγράφονται στην καθημερινή γλώσσα ως πράγματα που κατέχεις με αξία. Το σπίτι σου, τα χρήματά σου, το τρέχον και μερικές φορές το μελλοντικό σου εισόδημα. Ωστόσο, αν είσαι τράπεζα, είναι σαν την αλίκη από τον κόσμο των θαυμάτων, στον καθρέφτη. Γιατί οι τράπεζες, τα περιουσιακά τους στοιχεία είναι τα δάνεια.
Ναι, τα δάνεια σε ανθρώπους, χώρες, εταιρείες αποτιμούν τα περιουσιακά τους στοιχεία στον υπολογισμό τους ανάλογα με το πόσα έχουν δανείσει. Πόσα και όχι πόσα έχουν στην τράπεζά τους. Έτσι, αν η τράπεζα δανείζει περισσότερα χρήματα, τα περιουσιακά της στοιχεία αυξάνονται. Και μετά μπορεί να δανείσει ακόμα περισσότερα, γιατί έχει ακόμα περισσότερα περιουσιακά στοιχεία. Είναι σαν την αλίκη να βάζει το χέρι της στο κεφάλι της για να δει αν έχει και να μετρήσει πόσο έχει ψήλωση. Αν η τράπεζα πρέπει να παραδεχτεί ότι δάνεισε χρήματα σε κάποιον που δεν μπορεί να τα επιστρέψει, αυτό απαιτείται μόνο αν οι όροι του δανείου δεν τηρούνται με τις ιδιαιτερότητες του συμβολέου. Η τράπεζα πρέπει τότε και μόνο τότε να δηλώσει την οντότητα σε αθέτηση. Αυτή είναι η ουσία του ζητήματος. Τα περισσότερα δανειακά συμβόλαια αναφέρουν ότι όσο πληρώνονται οι τόκοι, δεν χρειάζεται να δηλωθεί αθέτηση. Έτσι, η τράπεζα απλώς δανείζει την οντότητα περισσότερα χρήματα και πληρώνεται τα δικά της χρήματα για να τα καταγράφονται ως στόχους. Είναι μια μυθοπλασία. Αν πάρεις χρήματα από τη δεξιά σου τσέπη, τα περάσεις γύρω-γύρω και βεβαιωθείς ότι καταλήγουν στην αριστερή σου τσέπη. Μπορώ να πω ότι έκανε σε κέρδος. Καμιά χρεοκοπία δεν χρειαζόταν να δηλωθεί και πρέπει να πληρώσεις φόρο στα κέρδη σου στην κυβέρνηση. Προσέξτε κάτι. Τα κέρδη δηλαδή των τραπεζών. Σε αυτό το διηνεκές παιχνίδι σου δανείζουν. Και πρέπει να ξέρουμε ότι αυτό, ίσως το πρέπει να γίνει μια εκπομπή αυτό το πράγμα. Όλο το σύστημα αυτό που έχει οικοδομηθεί από το 1815 και αναφέρομαι, όχι τυχαία από το 1815, είναι η στιγμή που οι Rothschild καταλαμβάνουν την Βρετανική τράπεζα. Το πόσο σημαντικό ήταν ότι την εποχή εκείνη η Βρετανία, που θα εξελιχθεί σε μια από τις μεγαλύτερες αποικιοκρατίες της Ευρώπης και του κόσμου, νομίζω είναι 65 σημερινές χώρες που πρώην ήταν βρετανικές αποικίες, που σημαίνει ο χρηματοδότης του παγκόσμιου καπιταλιστικού συστήματος, η Τράπεζα της Βρετανίας, περνά στα χέρια του Rothschild. Και εκεί εφευρίσκεται το εξής, το οποίο φυσικά το ζούμε και το υπομένουμε σήμερα. Ποιο είναι αυτό? Ότι δεν σε δανείζω για να με αποπληρώσεις. Σε δανείζω για να μπει στη διαδικασία να σε συνεχίζω, να σε δανείζω, να σε δανείζω, να αποπληρώνεις, να σε δανείζω, να σε αποπληρώνεις, να σε δανείζω, να αποπληρώνεις. Λέγεται perpetual. Αυτή η διαδικασία φτάνει κάποια στιγμή στα όρια της, γιατί συνοδεύεται από την επέκταση, όπως έγινε με την παγκοσμιοποίηση. Δηλαδή, στην πρώτη παγκοσμιοποίηση είχαμε τη Βρετανία να καταλαμβάνει χώρες και αυτό να δημιουργεί πρόσθετες ανάγκες δανεισμού και αντανάκλασης σε στοιχεία περιουσιακά. Μια χώρα είναι ένα περιουσιακό στοιχείο. Τα σπίτια, τα ποτάμια, οι άνθρωποι κτλ. Οπότε αυτό σου δίνει δυνατότητα να κόψεις κι άλλο χρήμα, να δανειστεί. Όταν φτάσει όμως στο όριο του αυτό, και βέβαια σε όλο αυτό το διάστημα κερδοφόρησε. Όταν αυτό φτάσει στο όριο του, πάβει να είναι να βγάζει κέρδος. Και όχι μόνο αυτό, μπορεί να σε οδηγήσει, επειδή σε όλο αυτό το παιχνίδι συμμετέχουν εκατομμύρια άνθρωποι. Και θα σας εξηγήσω ότι είμαστε ανάμεσα σε αυτούς. Διότι βεβαίως θα πείτε, αν θέλω να μιλήσετε και να απαντήσετε ειλικρινά στο βάθος της καρδιάς σας. Τι έχει μεγαλύτερη αξία, ο άνθρωπος ή το κέρδος στη ζωή σας? Εάν προσέξετε με εντιμότητα, και ίσως όχι όλοι, υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που είναι διαφορετικοί, με εντιμότητα της πράξης, θα δείτε ότι πίσω από κάθε πράξη δεν είναι ο άνθρωπος, είναι το κέρδος. Και αυτή την ηθική ή την αήθεια, η αληθικότητα, γιατί πιστεύω η λέξη ήθος σημαίνει κάτι συγκεκριμένο και δεν υπάρχει ήθος ηθικό και ανήθικο, γιατί τελικά η αληθικότητα γίνεται ηθική υπόσταση με αυτόν τον τρόπο. Θα διαπιστώσετε ότι πάντα ο συλλογισμός του ανθρώπου, έτσι που μας έχουμε διαπαιδαγωγήσει και μορφώσει, γιατί δεν είναι μια συνθήκη που την αποκτήσαμε μονάχοι μας, αλλά ο άνθρωπος είναι μια αλλατωματική φύση, είναι το κέρδος. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, ο Τζέφρι Έπσταϊν, με αφορμή την Ελλάδα, εξηγούσε πώς λειτουργεί η τραπεζική απάτη τον Ιούλιο του 2015. Ακριβώς τις μέρες, τις στιγμές που η Ελλάδα
πάει να υπογράψει το τρίτο μνημόνιο. Και άρα δούμε τι λένε τα νούμερα. Πρώτο μνημόνιο 2010-2013. 30 δισεκατομμύρια από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, 80 δισεκατομμύρια από τα διμερή δάνεια από κυβερνήσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ και η αφιλιότητα της ίδιας της ύπαρξης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί συμμετείχε σε αυτό το παιχνίδι. Βέβαια, θα μου πείτε, συμμετείχαν οι ηγέτες της. Φύγαν, Τάσε Μπράουν και οι υπόλοιποι και ο Γιούγκερ, γιατί αυτοί έχουν πάει τώρα μπορεί να βρίσκονται και στην εξόδιο τους ακολουθία. Όμως οι μηχανισμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης υποστήριξαν όλο αυτό. Για να καταλάβουν και ποια είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πολλοί απευθύνονται σε αυτήν ως να είναι η νέα τους εκκλησία, οι οπροστάτες. Το δεύτερο μνημόνιο είναι 2012-2014, που είναι 19,5 δισεκατομμύρια από το ΔΝΤ και 144 δισεκατομμύρια από τον EFSF. Σύνολο όλα αυτά είναι 230 δισεκατομμύρια. Μόνο από αυτά, το 27 δισεκατομμύρια πήγανε στο ελληνικό δημόσιο. Μόνο το 11%. Πού πήγαν λοιπόν τα υπόλοιπα? Σε αυτό το πράγμα. Στις ανακεφαλαιώσεις των τραπεζών. Και βεβαίως, το σοκαριστικό στην ιστορία είναι ότι το 2013 η Ελλάδα είχε πρωτογενές πλεόνασμα. Δεν χρειαζόταν δάνεια. Τις τα επέβαλε. Γιατί? Όπως παραδέχθηκε ο πρώην επικεφαλής της Bundesbank, ο κ. Καρλ Ότο, είπε: όλη η ιστορία αφορούσε την προστασία των γερμανικών τραπεζών, αλλά και των γαλλικών, από διαγραφές χρέους. Σύμφωνα με τη μελέτη της Attac Austria, το 77% των 207 δισεκατομμύριων του ελληνικού bailout πήγε στο χρηματοπιστωτικό τομέα, όχι στο λαό. Σύμφωνα με την Julby Debt Campaign, πάνω από το 80% των bailout funds χρησιμοποιήθηκαν για να διασωθεί ο χρηματοπιστωτικός τομέας, ξένος και ελληνικός. Οι τράπεζες είχαν δανείσει, αυτές οι γαλλικές τράπεζες, 477 δισεκατομμύρια σε αυτές τις χώρες που ονομάστηκαν PIGS, δηλαδή Πορτογαλία, Ισπανία, Ιταλία, Ελλάδα. Η Deutsche Bank και η Commerzbank είχαν δανείσει 201 δισεκατομμύρια. Αν η Ελλάδα χρεοκοπούσε, οι ελληνικές τράπεζες θα έχαναν το 19% των περιουσιακών τους στοιχείων. 3,33% πάνω από το όριο της αφαιρεγγιότητας. Και πάμε λιγάκι σε αυτό που λέγαμε πριν, για τον κύριο Μετζαβινάτο. Qualcomm Group, η ελληνική FinTech, που ειδικεύεται στη διαχείριση χρέους και κόκκινου δανείων. Ιδρυτής και executive, πρόεδρος Ορέστης Τσακαλώτος, ξάδερφος του Ευκλήδη Τσακαλώτου. Τον Ευκλήδη Τσακαλώτο που αντικατέστησε το Γιάννη Βαρουφάκη ως Υπουργός Οικονομικών στις 6 Ιουλίου του 2015. Την ίδια ημέρα που ενημέρωνε η Rothschild ότι θα συμβεί αυτό. Η Qualcomm έχει συμβόλαια με τράπεζες για τη διαχείριση κόκκινων δανείων. Έχει συνεργασία με την PricewaterhouseCoopers, με τη Hoist Credit, διαχειρίζεται δισεκατομμύρια προβληματικά asset. Και το 2019, ο Γιώργος Μαντζαβινάτος, ο οποίος πέθανε το 2023, ήταν αυτός που αντάλλασε τα emails με τον Epstein για τις ελληνικές τράπεζες, εντάχθηκε στην Qualcomm. Ο άνθρωπος του Κατάρ, ο σύμβουλος του Epstein, στην εταιρεία του ξαδέρφου του πρώην Υπουργού Οικονομικών, που αν θυμάστε καλά, όταν δίνουν μαζί με τον κύριο Σταθάκη, όταν δίνουν τι μετοχές έχουν, πρώτη τάξη ήταν οι μετοχές της BlackRock. Και τώρα έρχεται ο πρίγκιπας Ανδρέας στην ιστορία αυτή με την Ελλάδα. Αυτός ο οποίος έχασε όλα τα βασιλικά του δικαιώματα πριν από 2-3 μήνες, 4 δεν θυμάμαι, λόγω της ανάμειξής του με το σκάνδαλο Epstein. Αλλά πρέπει να ξέρετε κάτι. Πίσω από όλα αυτά τα σεξουαλικά που τίθεται σκάνδαλα, γιατί εκεί είμαστε, γιατί ξέρουν ότι ο κόσμος θέλει να διαβάσει για σεξ, για βία, για παρανομία, για ανομαλία κτλ. Κρύβουν την πραγματική υπόλοιπη και σοβαρή εικόνα, που είναι οικονομικές διασύνδεσεις. Λοιπόν, δευτερότοκος της βασίλισσας Ελισάβετ, δούκας της Υόρκης, στενός φίλος του Τζέφρι Epstein. Ο Άντρου, λοιπόν, δημιούργησε την Pitch and Place, ένα πρόγραμμα στο οποίο οι επιχειρηματίες παρουσίαζαν τις ιδέες τους σε επενδυτές όπως στο St. James Palace και στο Buckingham Palace. Και ανάμεσα στους διευθυντές, ο top είναι του Pitch and Place Global, είναι κάποιος David Stern, Γερμανός επενδυτής.
Στις 9 Δεκεμβρίου του 2019, λίγες εβδομάδες μετά τη διαβόητη συνέντευξη του Άντριου στο BBC και μέσα από το σκάνδαλο που προκύπτει, ο Στέρν παραιτείται. Και είναι ο τρίτος διευθυντής που παραιτήθηκε μετά το σκάνδαλο με το σκάνδαλο Epstein. Εκεί υπάρχουν οι πόζες του Μπριζάντζου από αυτά τα αρχεία που έδωσε το Υπουργείο Δικαιοσύνης των ΗΠΑ. Υπάρχουν οι πόζες του Epstein, διάφορες διφορούμενες. Υπάρχει και το email που στέλνει ο Epstein το 2011, που τον αναφέρει Δούκα. Είσαι καλά, αυτές οι ιστορίες είναι πλήρη φαντασία. Δεν γνωρίζω, δεν έχω συναντήσει ποτέ τον Αλ. Ο Κλίντον δεν ήταν ποτέ στο νησί. Ο τηλεφωνικός κατάλογος δεν είναι δικός μου. Τον έκλεψε ο οικονόμης μου που είναι τώρα φυλακή γι' αυτό. Είπαμε ότι ο πρίγκιπας Άγγελου στερήθηκε όλων των τίτλων του από τον βασιλιά Κάρολο. Ο Στέρν είναι εκείνος. Γιατί το αναφέρουμε. Είπαμε για την παγκαία που έφτιαξε ο Μάνο Τζαβινάτος, ο οποίος έφτιαξε μετά την Invel, η οποία αγόρασε το 66% για 635 εκατομμύρια. Αγόρασαν με 635 εκατομμύρια μία περιουσία αξίας 5 δισεκατομμύρια, το 66%. Λοιπόν, αυτά γίνονται από την εταιρεία του κ. Ματζαβινάτου. Η Deutsche Bank εδώ και ο κύριος Στέρν, ο οποίος είναι ο μάνατζερ της Deutsche Bank στο Λονδίνο. Ο άνθρωπος που διαχειρίζεται τα χρήματα του πρίγκιπα Άντριου, διαχειρίζεται ως μάνατζερ, βρίσκεται ως μάνατζερ της Deutsche Bank, και ο Νεβ Γκούπτα, ο διευθυντής της Deutsche Bank εκεί, που επέβλεψε και την είσοδο του, ο Τομάς Μπάουερς, ο εκτελεστικός διευθυντής της Deutsche Bank, που επέβλεπε τους λογαριασμούς του Epstein. Τι είναι λοιπόν ο Γκούπτα? Προτείνει στον Epstein, και μάλλον αγοράζει, τα ασφάλιστρα της Alpha Bank. Και μάλιστα του δίνει, warrants λέγονται αυτά, τα οποία σου δίνουν τη δυνατότητα να αγοράζεις, αν θέλεις, αργότερα μετοχές. Δεν αγοράζει μετοχές της Alpha Bank, αγοράζει ασφάλιστρα της Alpha Bank, τα οποία του δίνουν επί 7% κέρδος. Επί 7%. 7 φορές κέρδος. Ο Στέρν, λοιπόν, του στέλνει ένα email του Epstein με την παρουσίαση της Παγκαία και του ζητάει να υπογράψει το NDA έναντι 300 εκατομμυρίων δολαρίων. Όσα ακριβώς αγοράζει και το υπόλοιπο 30% αυτής της μεγαλύτερης, από τις μεγαλύτερες της Ευρώπης, εταιρεία διαχείρισης ακινήτων, πρώην κομμάτι της Εθνικής Τράπεζας Ελλάδος. Ποιους τραπεζίτες από όλους πρέπει να κυνηγήσουμε? Και βεβαίως θα πρέπει να μας απαντήσει και ο κ. Στουρνάρας για όλα αυτά. Έβρε λοιπόν 300 εκατομμύρια ο Epstein για να αγοραστεί το 30% των ιδιοκτησιών της Παγκαία. Είναι χιλιάδες τα ακίνητα, ελληνικά ακίνητα τα οποία έχει. Και υπάρχει αυτό το email, όπου του έρχεται το business plan, του ζητάνε το υπογράψει, το NDA, δηλαδή την συμφωνία, μυστική συμφωνία, τη μυστικότητα, non-disclosure agreement λέγεται, που εκεί βγαίνει το NDA, και να βάλει 300 εκατομμύρια, ακριβώς το ποσό. Εδώ πέρα πρέπει να πούμε ότι το Μάιο του 2023 η Deutsche Bank πλήρωσε 75 εκατομμύρια δολάρια σε διακανονισμό, η JP Morgan πλήρωσε 365 εκατομμύρια δολάρια. Και ακριβώς είναι ο λόγος για τις ατασταλίες, αυτά είναι με διακανονισμούς, δεν πήγαν δηλαδή σε δίκη, για τις ατασταλίες που συνέβησαν σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα της ελληνικής χρεοκοπίας, σε σχέση με τους λογαριασμούς και τα χρήματα που διακινήθηκαν, μόνο για τον Epstein. Κανείς βέβαια δεν πήγε φυλάκι. Τώρα, ποιοι είναι οι μέτοχοι της Deutsche Bank? Ο Σεϊχ Χαμάντ Μπιν Τζασίμ Μπιν Τζάμπερ Αλφρέντ κατέχει το 3% μέσω της Paramount Service Holdings. Και ο πρώην εμμύρης ο Χαμάντ και η Χαλίφα Αλ-Θανή το άλλο 3,5%.
Δηλαδή το 6% της Deutsche Bank ανήκει στη βασιλική οικογένεια του Κατάρ, την ίδια οικογένεια που αγοράζει Ελλάδα. Γιατί ο μύρης του Κατάρ, ο κύριος Αλθανή, αγόρασε 6 νησιά της Εχινάδος στο Ιόνιο για 8,5 εκατομμύριο. Έχει χτίσει και σχεδιάζει μάλλον να χτίσει παλάτια για τις 3 γυναίκες και τα 24 παιδιά του. Δήλωσε ενδιαφέρον για τα 20 νησιά της ομάδας. Δηλαδή, παράλληλα που ανακοίνωσε σε αυτά όλα τα και επενδύσει 1 δισεκατομμυρίου για μικρομεσαίες ελληνικές επιχειρήσεις. Την περίοδο εκείνη που ήταν ο Γιωργάκης Παπανδρέου. Η Εθνική Τράπεζα αναγκάστηκε να πουλήσει την NBG Pangea και αγοραστής της, όπως είπα, ήταν Invel Real Estate. Ιδρυτής της Invel Real Estate είναι ο Χριστόφορος Παπαχριστοφόρου, ο πρώην management της Deutsche Bank. Έλα ρε. Χρηματοδότης για αυτή την ιστορία, ο Μπένι Στέινμεντς, ο Ισραηλινός δισεκατομμυριούχος, καταδικασμένος το 2020 για οργανωμένο έγκλημα και δωροδοκία μέσω της PSG Real Estate με κεφάλαιο 400 εκατομμύρια. Κάπου τελευταία, νομίζω ότι διάβασα την ονομά του. Τιμή αγοράς λοιπόν της Pangea ήταν τα 653 εκατομμύρια, το 66%. Αλλά η Invel δεν πλήρωσε 653 εκατομμύρια. Τα 450 εκατομμύρια ήταν δάνειο από την Εθνική Τράπεζα. Έτσι εγώ γίνομαι και πλούσιος. Και εσείς, με επιτόκιο 2,5%. Η Invel στην πραγματικότητα πλήρωσε μόνο 203 εκατομμύρια μετρητά για ένα χαρτοφυλάκιο ακινήτων αξίας πάνω από 1 δισεκατομμύριο, έως 5 δισεκατομμύρια, όπως τα εκτιμούν. Από την κρίση βγαίνουν τα κέρδη. Το υπόλοιπο λοιπόν το αγόρασε το 2019, περίπου 2 μήνες πριν φύγει από τη ζωή. Τον αυτοκτόνησαν. Το περίεργο είναι τη βραδιά που έγινε αυτό με τον Τζόφρι Epstein. Οι κάμερες σε μια αμερικάνικη μοντέρνα φυλακή υψηλής ασφάλειας στη Νέα Υόρκη δεν λειτουργούσαν. Ο δε άνθρωπος τον βάλαν συγκάτοικο έναν δολοφόνο. Για να μείνουμε στο ίδιο κελί με τον κύριο Epstein, πρέπει να σας πω ότι πέθανε 3 μήνες μετά. Η Invel λοιπόν αγόρασε με αυτά τα 390 εκατομμύρια ευρώ την Pangea, που σήμερα λέγεται Prodea. Η σύζυγός του, η Μαριάννα, του κ. Παπαχριστοφόρου, έχει ένα ακίνητο 5 εκατομμυρίων λιρών στο Τσέλσι του Λονδίνου. Να δούμε και λίγο τους Rothschild. Το 2015, ένα συμβόλαιο της Southern Trust Company, εταιρεία του Epstein, υπέγραψε μια συμφωνία 18,5 εκατομμύριων λιρών, γύρω στα 25 εκατομμύρια δολάρια, με την Edmond The Rothschild Group το 2015. Και στα email, αυτά που βγήκαν στον αέρα και ήρθαν στη δημοσιότητα από το Αμερικάνικο Υπουργείο Δικαιοσύνης, υπάρχει αλληλογραφία που αναφέρεται στη χρηματοδότηση του καταφύγιου του Χίτλερ από τις οικογένειες Rothschild και Epstein. Ας τα βάλουμε λιγάκι τώρα σε μια μεγάλη έτσι όλα μαζί εικόνα. Τα στοιχεία της Ελστάτ διωγγώθηκαν τεχνητά μετά από μια ερώτηση που έκανε ο κ. Παπαδημούλης το 2008, προσθέτοντας 17 δέκο στα έλλειμμα. Ο Παπαδημούλης έχει 66 ακίνητα, 100 ακίνητα. Καλό, ωραίος αριστερός. Αυτή η αριστερή μας δεξιά στις έπαιξε. Για να δικαιολογήσουν τα μνημόνια με τη συνεργασία των πολιτικών, των Υπουργών Οικονομικών, του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους και μάλιστα ο κ. Παπακοσταντίνου, ο οποίος δεν δικάστηκε για αυτά, δικάστηκε για την λίστα Lagarde, κάπου στην Ελλάδα, ή στο εξωτερικό, δεν ξέρω. Είπε θα κάνετε ό,τι θα πει η Eurostat. Το 2013 η Ελλάδα είχε πρωτογενές πλεόνασμα και δεν χρειαζόταν δάνεια. Της τα υπέβαλαν. 230 δισεκατομμύρια ευρώ που καταλήξαν κατά 90% σε γαλλικές και γερμανικές τράπεζες. Η Deutsche Bank κρατούσε τα χρήματα του Epstein, στα οποία ανήκει το 6% της βασιλικής οικογένειας του Κατάρ, τις οποίες ο τότε διευθυντής, ο γενικός διευθυντής του Κατάρ, Doha Properties, ο κ. Ματζαβινάτος, ήταν αυτός ο οποίος πρότεινε στον Epstein
να μπει στο παιχνίδι και γνώριζε 2,5 μήνες μπροστά, σε αντίθεση με τι έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ και οι υπόλοιποι. Τι ακριβώς θα γίνει? Η Αριάννα Ντεβρότσαϊτ, διαχειριζόταν χρήματα και υπέγραψε και τη συμφωνία με τον κύριο Επστάιν, ενημέρωσε για τις πολιτικές εξελίξεις στην Ελλάδα λίγες ώρες μετά το δημοψήφισμα, όσον αφορά για την αναγκαστική παραίτηση, η αποβολή του κ. Βαρουφάκη και να πάει ο κ. Σακαλώτος, ο ξαδερφός του ηγετικού άρχοντα. Τα ακίνητα της Εθνικής Τράπεζας πουλήθηκαν σε εταιρεία που φτιάχτηκε από στελέχη της Deutsche Bank, με χρηματοδότηση από έναν καταδικασμένο εγκληματία για 203 εκατομμύρια μετρητά και 450, ποιος ήταν ο καταδικασμένος εγκληματίας, ήταν ο Επστάιν. Και με 450 εκατομμύρια δάνεια από την ίδια την Εθνική Τράπεζα Ελλάδος. Αποτέλεσμα, ο Πρισάντιου έχασε στενός φίλος του, ο Επστάιν έχασε τους τίτλους του. Δύο άνθρωποι που ήξεραν, ο Επστάιν και ο Μπάουερς, βρέθηκαν νεκροί με διαφορά 2 μηνών. Ο κ. Ματζαβινάτος πέθανε το Μάιο του 2023. Και αυτό δεν ήταν κρίση χρέους, όπως καταλάβατε. Ήταν μια σχεδιασμένη λαιλασία. Μια λαιλασία που επευλήθηκε σε συνέργεια, συνεργασία, το συλλογισμό των Ελλήνων πολιτικών, του ελληνικού πολιτικού προσωπικού, και δεν με ενδιαφέρει αν διάβασαν ή δεν διάβασαν τα μνημόνια. Με ενδιαφέρει ότι μαζί με τους υπουργούς οικονομικών έβαλαν τις υπογραφές τους σε αυτό που μας είχε οδηγήσει σήμερα στο 2015. Από το 2015 στο 2025. Τραπεζιτών, στατιστικολόγων, διεθνών οργανισμών πάνω σε εμάς, στο λαό μας, που γίναμε πειραματόζωα για αυτό που έρχεται σήμερα να επιβάλλουν οι ίδιες ηγεσίες, η ίδια πολιτική ελίτ και στους υπόλοιπους λαούς της Ευρώπης. Τα email υπάρχουν, τα συμβόλαια υπάρχουν, οι φωτογραφίες υπάρχουν, τα ονόματα υπάρχουν και βρίσκονται στο justice.gov/Epstein. Υπουργοί του Ηνωμένου Βασιλείου, επικεφαλής της Bundestag, πρώην δούκες της Υόρκης, Γερμανοί επενδυτές, Deutsche Bank και στελέχη της, Ισραηλοί δισεκατομμυριούχοι, καταδικασμένοι και χρηματοδότες για την εξαγορά της μεγαλύτερης εταιρείας στην Ευρώπη, ιδιοκτησίας ακινήτων, που ήταν η Εθνική Τράπεζα. Γιατί και η Εθνική Τράπεζα αυτό έκανε, όπως και όλες οι τράπεζες αυτό κάνουν. Δεν σε δανείζουν για να προκόψεις. Σε δανείζουν για να σε συμφιλίψουν. Για να είσαι σε μια συνεχή διαδικασία δανεισμού και αποπληρωμής. Και την κατάλληλη στιγμή, γιατί οι τράπεζες δεν είχαν αναρωτηθεί όλα τα υπέροχα, φοβερά κτίρια, τις κολόνες, ιδιοκτησίες τραπεζών. Δεν αναφέρομαι στο όλο το υπόλοιπο. Δεν σας έκανα, δεν είναι περίεργο. Είναι από τους αποτυχημένους Έλληνες επιχειρηματίες ή από ανθρώπους που θέλαν όντως να δημιουργήσουν και η τράπεζα τους οδήγησε στην απελπισία, στην κατάρρευση, αν υπήρξαν τέτοιοι Έλληνες επιχειρηματίες. Αυτό λοιπόν είναι το ένα. Πάω λοιπόν σε κάτι για να τελειώσουμε την εκπομπή τη σημερινή. Γιατί εδώ μπαίνουν και τα επίθετα της κυρίας Όλγα Γερολάμου, Βότη, ξαδέρφος του κ. Παύλου Γερολάμου. Όταν ο Bill Gates δεν ρωτούσε τον Epstein για τα αφροδίσια νοσήματα που φέρεται και απέκτησε από τις Ρωσίδες, οργάνωνε μαζί τους συναντήσεις κορυφαίων οικονομολόγων και θεσμικών παραγόντων αυτή την περίοδο. Σύμφωνα λοιπόν με τα email που δόθηκαν στη δημοσιότητα, θέλησαν να διοργανώσουν ο Bill Gates και ο Epstein το 2012 ένα τέτοιο to know us better για την πορεία της Ευρωζώνης, για το πώς μπορούν να κερδοσκοπήσουν πάνω στον ελληνικό λαό. Το πρώτο όνομα που έπεσε στο τραπέζι ήταν αυτό, του κ. Λουκά Παπαδήμου. Επίσης, ο κ. Epstein συμμετείχε σε αγοροπολισίες με Έλληνες, ελληνικών και ρωμαϊκών αρχαιοτήτων,
Ο νεκρός λοιπόν χρηματιστής σε αρκετές περιπτώσεις αναζητά το επίσημο ιστορικό κάποιων αρχαιοτήτων για να πουληθούν σε δημοπρασίες μεγάλων οίκων. Συγκεκριμένα σε ανταλλαγή με τον λογιστή του Ρίτσαρτ Καν, αναζητούν και συζητούν για 2 αγάλματα, αξίας 800.000 και έναν Ηρακλή. Και ζητούν πληροφορίες και από τους πρώην εκτιμητές του Μητροπολιτικού Μουσείου της Νέας Υόρκης, τον αντιπρόεδρο του οίκου Κρίστης, τον κ. Μπέρχαν. Ο τελευταίος, μάλιστα, σε ένα email κάνει αναφορά σε μάρμαρα. Το 2012 η Πέγκι Σίγκαλ, η οποία κατηγορούσε ότι μεσολαβούσε στα αμερικάνικα μέσα ενημέρωσης ως εξοραίστρια της εικόνας του Epstein, αλλά και για να ρίξει λάσπη στη Βιρτζίνια Τζουφέ, που ήταν η πρώτη που έδωσε στη δημοσιότητα τα όσα συνέβησαν όταν ήταν αυτή 14 χρονών και τα όσα συνέβησαν με τον πρίγκιπα Άντριου, με τον κύριο Μπιλ Κλίντον κτλ. Δυστυχώς, υποτίθεται αυτοκτόνησε τον Αύγουστο, άφησε ένα φωνητικό μήνυμα στο οποίο έλεγε ότι αν πούνε ότι αυτοκτόνησαν, να ξέρετε ότι είναι ψέματα. Αυτή λοιπόν η κυρία Πέγκι Σίγκαλ ζήτησε από τον Epstein να χρηματοδοτήσει τις μετακινήσεις της μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας και έχει μεσολαβήσει σε επίκεντρο αποκαλύψεων, σύμφωνα με παλαιότερο αρχείο, όταν ο Epstein της είχε ζητήσει να μεσολαβήσει στην Arianna Huffington, της Huffington Post, την Ελληνίδα, για να στρέψει την προσοχή των ΜΜΕ προς τον ίδιο, από τον ίδιο προς την κυρία Τζουφέ. Η Σίγκα, λοιπόν, πραγματοποιεί ένα ταξίδι στην Ελλάδα, προσεγγλημένη, όπως λέει, προσωπικών φίλων, ανάμεσά τους τα ιδρυτικά μέλη της οργάνωσης Ελίζα για κακοποιημένα παιδιά. Στο πρώτο τμήμα του ταξιδιού, η Σίγκαλ, προσεγγλημένη της Καλλιόπης Καρέλα, η οποία φαίνεται να γνωρίζεται από παλιά με την Κισλέν Μάξουελ, και υπάρχουν φωτογραφίες για αυτά, την κόρη του πράκτορα της Μοσάντ, Ρόμπερτ Μάξουελ, η οποία αυτή προμήθευε όχι μόνο να καλύψει τις σεξουαλικές ιδιαιτερότητες και τον τρόπο που ήθελε και τις ηλικίες που ήθελε ο Epstein, αλλά όλους τους υπόλοιπους συνεργάτες, συνεταίρους του. Γιατί όσοι αναφέρονται σε αυτά τα email, αυτή η τεράστια πλέμπα της παγκόσμιας ελίτ είναι συνεταίροι και συνεργάτες του Epstein. Κοινώς, η κυρία Σίγκαλ, προσεγγλημένη της Καλλιόπης Καρέλα, που γνώριζε από παλιά την Κισλέιν Μάξουελ, την προαγωγό του παιδόφιλου και όχι μόνο, Epstein, κάνουν μια συνάντηση, ενώ είναι με τα ιδρυτικά μέλη της Ελίζα, για κακοποιημένα παιδιά. Και στο δεύτερο μέρος του ταξιδιού ταξιδεύει με το πλοίο της γραμμής στην Πάτμο, προσεγγλημένη του Γιώργου Βότη και της Όλγας Γερουλάνου Βότη. Κάτι παραμονή θα συναντήσει και έναν Έλληνα ξένο διπλωμάτη, το οποίο θα έχουν εγκέφαλο στους σκάφους του Βότη. Από τη συγκεκριμένη ανταλλαγή μηνυμάτων δεν προκύπτει βέβαια κάποια παράνομη για στο ανήθικη πράξη, κανένας εμπλεκομένου. Απλώς επιβεβαιώνονται οι πολλές σχέσεις και οι πολύ στενές σχέσεις της Σίγκαλ, της κυρίας Καρέλα, με τον Epstein και την Κισλέιν Μάξουελ, όπως και μετακινήσεις $1.000. Στα αρχεία περιλαμβάνουν επίσης αρκετές πληροφορίες για προσωπικές και επαγγελματικές σχέσεις του κ. Epstein με τις ελληνικές οικογένειες, τις εταιρείες που του παρήχαν ιδιωτικά αεροσκάφη, ελικόπτερα, τις μετακινήσεις του ίδιου του καλεσμένου. Τα οποία, να ξέρετε, ότι ο Τσίγκος θα τα βγάλει στον αέρα. Δυστυχώς, αυτά όλα αναφέρονται στα επίσημα αρχεία του Αμερικάνικου Υπουργείου Δικαιοσύνης. Δεν τα βγάζουμε από το μυαλό μας. Και καταδεικνύει ότι πολύ πιθανό. Από σύμπτωση και μόνο, κάποιες εταιρείες για κακοποιημένα παιδιά, όπως την IT, η εταιρεία του δεξιού χεριού της κυρίας Κλίντον, να αφορούσε εμπόριο παιδιών, κάπου αντίστοιχα να βρίσκονται και ελληνικές εταιρείες. Δεν θα έχει ενδιαφέρον να το δούμε. Αυτά είχα να πω μόνο για σήμερα. Και Θεού θελόντος, έχουμε κι άλλο να πούμε.
Πώς θα είναι τόσο πολύ βαρύ όλο αυτό που το διαβάζεις, όταν το μελετάς, το ψάχνεις και το βρίσκεις. Είναι τόσο δηλητηριώδες, πολλές φορές νιώθω να εισέρχεται στον οργανισμό μου μέσα. Θα επαναλάβω ότι εκείνα τα πολιτικά κόμματα που έχουν εντιμότητα και που πράγματι ενδιαφέρονται για τα συμφέροντα του ελληνικού λαού, και εφόσον ξεκινούν οι διαδικασίες για την αλλαγή του συντάγματος, θα πρέπει να προτάξουν και να ζητήσουν από τον ελληνικό λαό 4 πράγματα. Πρώτον, την καταγγελία ως επαχθές χρέος, και δεν έχει σημασία αν ήταν κύριε Κωνσταντοπούλου που το προσπάθησε και δεν το κατάφερε. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Ενδιαφέρει εμάς. Το χρεοστάσιο λοιπόν. Πρώτο, τερματισμός του χρεοστασίου. Ίσως οι γεωπολιτικές ρευστότητες να μας βοηθήσουν σε αυτό το πράγμα. Τέρμα. Δεν τους χρωστάμε. Μας ξυλώσαν, μας ξεβρακώσαν, μας βάλανε στα 4 μαζί με την πολιτική ηγεσία. Πού το ωραίο της δρόμου ακολουθεί ο κ. Μητσοτάκης. Άρα το πρώτο που θα πρέπει να μπει στην αναθεώρηση συντάγματος είναι αυτό. Να πάψει το ακαταδίωκτο. Όσοι υπηρετήσανε και όσοι εμπλέκονται, τραπεζίτες, πολιτικοί, σύμβουλοι, διοικητές, σε αυτή την ιστορία, τραπεζίτες, πολιτικοί, σύμβουλοι, διοικητές, όποιοι είναι, όπου και αν βρίσκονται, και είναι ελληνικής καταγωγής, να πάνε φυλακή. Γιατί εδώ υπάρχουν κοιτάπια, ρε παιδιά. Δεύτερον, επανασύσταση της ελληνικής δημοκρατίας. Με θεσμούς ελέγχου που θα βρίσκονται στην τοπική αυτοδιοίκηση. Με διαφάνεια σε όλα που συζητιούνται στα υπουργεία και στις αποφάσεις που παίρνονται. Ποιος τους επισκέπτεται, πότε τους επισκέπτεται. Όπως είναι στις ΗΠΑ, αδερφιά. Δεν ζητάμε κάτι από τη Μόσχα. Ζητάμε κάτι από την πατρίδα της δημοκρατίας. Ένα email, ένα κινητό τηλέφωνο. Και αυτό θα το χρησιμοποιούν μονάχα για την περίοδο που υπηρετούν σε δημόσια θέση. Και στους σερβερ, για να μας λένε ότι έσβησε η Vodafone ή δεν ξέρω ποιος κτλ. Όπως μας λέει η κυρία Φόντερ Λάιερ, διαθέσιμα όλα. Διπλά και τριπλά αντίτυπα. Όλα τα υπουργικά συμβούλια. Τι συζητάνε, τι λένε. Μόνο εκείνα που θα μπορούν να αφορούσαν την άμυνα. Αν και να ξέρετε, οι Τούρκοι έχουν καλύτερη πληροφορία από τον ελληνικό λαό σε σχέση με αυτά. Μα και αυτά θέλουν να καλύψουν, όπως βλέπετε. Όπως βλέπετε, δηλαδή, πάμε σε μια συμφωνία με την Τουρκία που έχει ήδη πρόφαση. Και μας παίζουν, λοιπόν, εδώ τον παπά. Γιατί είναι βαρύ το κόστος. Μπορεί να μας οδηγήσουν και σε μια σύγκρουση με την Τουρκία, με την απειλή της σύγκρουσης. Το κάνα και στο παρελθόν. Και ας πούμε τώρα, Έλληνα, τι θες, παιδί μου, είσαι συνταξιούχος στην πλειοψηφία σου. Άσε ρε, κοίτα να ζεις τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής σου έτσι, σαν σκλάβος, σερνάμενος. Με δεμένο εδώ, τη θηλιά, σαν το σκυλί. Να περάσει τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής σου έτσι. Φάνηκε αυτό. Το email, στο οποίο φαίνεται ότι οι τραπεζίτες μπασμένοι στο κόλπο γνωρίζαν από τα πριν όλο το σχέδιο. Και τι θα κάνει ο Τσίπρας, και τι θα πούνε, και τι το ένα, και τι το άλλο, και ποιοι θα διαχειριστούν, και νέες κυβερνήσεις κτλ. Άρα το δεύτερο, τρίτο είναι αυτό. Και τέταρτο, ένας ανεξάρτητος θεσμός δικαιοσύνης, και επειδή δεν μπορεί να αλλάξει αυτή η δικαιοσύνη, ας αναπτυχθεί μια καινούργια δικαιοσύνη σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης. Με τοπικούς δικαστές που να αρχίζουν να οικοδομούν ένα άλλο. Τοπικούς δικαστές εννοώ ανθρώπους που έχουν τα εχέγγυα, που εκλέγονται από τους δημότες των περιοχών και αναλαμβάνονται τις υποθέσεις αυτές. Ας οικοδομήσουμε ένα παράλληλο σύστημα δικαιοσύνης. Και θα πρέπει να οικοδομήσουμε και ένα παράλληλο σύστημα οικονομίας. Γιατί θα έχουμε πολλούς πολέμους. Διαφορών. Αυτά λοιπόν από μένα.
Ευχαριστώ όλες και όλους που ήσασταν εδώ, συνδεμένοι στο YouTube, συνδεμένοι στο Viber, το Δημοσθένη, τον φίλο μου τον Καμπέ, Πασκάλ Καμπέ, και τους υπόλοιπους και τις υπόλοιπες που γράψατε. Συμφωνώ μαζί σας. Αυτή είναι η κατάσταση. Αυτές είναι οι συνθήκες με τις οποίες φτάσαμε εδώ. Και φυσικά από αυτές θέλει να διαφύγει και το πολιτικό σύστημα και το οικονομικό σύστημα. Να μην ξεχνάτε ότι αυτό είναι το μόνιμο μέλημά τους. Και θέλω να σας πω και το εξής. Γιατί δεν πήγανε οι δοσύλλογοι φυλακοί όταν 360.000 Έλληνες πουλήσαν τις ιδιοκτησίες τους για ένα τενεκελάρι στην κατοχή. Γιατί ρίξανε τη χώρα στον εμφύλιο. Και την ίδια ώρα η Βουλή τους αθώων. Και δεν κάθισε κανένας να δικαστεί γι' αυτό. Και οι περιουσίες χαθήκανε. Το έγκλημα έμεινε. Η αδικία νομιμοποιήθηκε. Και κυβέρνησαν την χώρα μας οι δοσύλλογοι. Και οι συνεργάτες των Γερμανών. Αυτό είναι. Να μην επιτρέψουμε λοιπόν να ξαναγίνει. Με το έγκλημα που ξεκίνησε το 2010 και έχω περάσει 15 χρόνια. Και κανένας δεν πήγε φυλακή. Κανένας δεν τιμωρήθηκε. Και αυτό είναι άδικο. Είναι άδικο για έναν λαό που βρέθηκε κυριολεκτικά σαν τη ρέγγα, στεγνωμένος στα σκοινιά. Ευχαριστώ και τον Αλέξανδρο Γιαννόπουλο για τον Άτλαντα εδώ, για τις μουσικές του παρεμβάσεις. Θα πρέπει να πω ότι θα πρέπει να μείνετε συντονισμένοι εδώ, στη συχνότητα του Focus 100. Το παροτρύνω, τώρα εσείς μετά θέλετε να μην θέλετε. Παροτρύνω όμως να μείνετε στη συχνότητα, συντονισμένη στη συχνότητα του Focus 103,6. Όπου ακολουθεί εκπομπή Ανιχνεύσεις με τον Γιώργο Σολεμέσογλου, τις καταπληκτικές μουσικές που παίζει και τον ωραίο τρόπο που βγαίνει στα κείμενα για τη μουσική και το λόγο. Από μένα λοιπόν, καλή νύχτα, καλή τύχη και τίποτα από αυτό που υπόθηκαν ή από αυτά που υπόθηκαν σήμερα να μην τα ξεχάσετε, να μην το ξεχάσετε.